Και μια άλλη κοπέλα που μπράβο της που βγήκε επίσης από ορφανοτροφείο ήταν στη Λάρνακα και λέει η Άννα ερχόταν πάντα με κάτι για μένα. Και ήταν να πάμε στο σπίτι της, να μιλήσουμε, να με κάνει να νιώσω όμορφα. Αυτά είναι πλευρές του χαρακτήρα μιας πολύ γνωστής και ταλαντούχα συμπατριώτισσάς μας όπως είναι η Άννα Βίσου που δεν τα γνωρίζαμε, δεν τα ξέρει ο κόσμος. Και είναι και το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό σας όλων. Έχω την εντύπωση. Τι, δεν σ' άκουσα. Το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό σας, μια ανθρωπιά. Εγώ αυτό ναι. Ναι. Ζεστασιά και ανθρωπιά και όλο αυτό από την οικογένεια ανήκει. Τελικά η οικογένεια, το μυστικό. Εντάξει, ξεκινάει από το κεφάλι, από τους γονείς αυτό. Ναι. Αλλά... Έτσι μας μεγάλωσαν, ξέρεις, οπότε ξέρεις και τη μητέρα μας και τον πατέρα μας, οπότε καταλαβαίνεις ότι μεγαλώσαμε με κάποιες αρχές και ξέρεις τις διατηρούμε. Και οι τρεις κόρες δηλαδή το έχουμε αυτό. Και η απλότητα, δηλαδή ό,τι δρόμο και να κάνει ο καθένας, στο τέλος της ημέρας η απλότητα και η ανθρωπιά τον χαρακτηρίζουν. Νίκη μου, να σε ρωτήσω κάτι. Αυτό το δέσιμο το είχατε πάντα ως οικογένεια και ως αδέρφια? Δεν περάσατε εκρήξεις, θυμούς, τσακωμούς που παίρνουμε όλοι? Κοίταξε, Λίτα μου, εκρήξεις, θυμούς, ξέρεις, σε φυσιολογικά επίπεδα παιδικών χρόνων. Ναι. Μεγαλώνοντας, όχι, ξέρεις, η θυμή μας, η τσακωμή μας ήταν αστεία πράγματα για ρούχα, για το ποιος έφαγε περισσότερο φαγητό, ξέρεις, σε τέτοια επίπεδα. Ανέκαθεν ήμασταν πολύ δεμένες και οι τρεις. Δεν αισθανθήκατε ποτέ από τη στιγμή που πια η Άννα ξεχώριζε έντονα, θα έλεγε κανείς? Δεν αισθανθήκατε ότι σας άφηνε πίσω της, ότι δεν υπήρχε αυτή η επαφή που θα θέλατε να είχατε όλο τον καιρό μαζί της? Όχι. Αυτό δεν το αισθανθήκαμε ποτέ, γιατί η Άννα, ξέρεις, είναι αυτό που είπες πριν. Όπως είναι στη ζωή της, είναι και έξω. Δηλαδή δεν σημαίνει το ότι είναι αυτό που είναι, σε αυτό που επέλεξε να κάνει η top των top, έτσι. Είναι ο άνθρωπος Άννα, πέρα από το Αναβίση. Οπότε πάντα είχατε πίσω την επιστροφή από την Άννα, την γνωστή, την στάρ, την θεά όπως την ονομάζουν όλοι, και το φαν κλαμπ, και δεν τίθεται θέμα αναγνώρισης του ταλέντου της. Η κοπέλα έχει μαγεμένη φωνή, μαγευτική φωνή, αλλά πίσω στην οικογένεια ήταν η αδερφή σας.